Απόψε όμως τη σκητάλη παίρνει ο Ντάρκο Ρούσο, που πέρασε 2 φορές σε 2 διαφορετικές χρονικές περιόδους. Από τον πάγκο του Απόλλωνα Πατρών. Εδώ οι πεντάδες. Ο Τζάσβιν, ο Χαραλαμπίδης, ο Σεϊμπούτης, ο Έιμπραμς και ο Κολόκας είναι η πεντάδα του Αμαρουσίου. Ενώ από την άλλη πλευρά ξεκινούν για τον Σούλη Μαρκόπουλο, που και αυτός είναι φρέσκος στον πάγκο της ΑΕΚ, μόλις δεύτερο παιχνίδι του. Ο πρόδρομος Νικολαίδης, ο Κόμματος, οι δύο Αμερικανοί, ο Πένλαντ και ο Σκοτ. Και ο πέμπτος της πεντάδας είναι ο Γιασμίν Πέρκοβιτς. Διαιτητές του αγώνα Μουζάκης, Φούφης, Αφεντουλίδης, άπαντες του συνδέσμου της Αθήνας. Και περιμένουμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει το παιχνίδι, το οποίο πάντως θα ξεκινήσει με επίθεση του Αμαρουσίου, ο οργανωτής της οποίας είναι ο Χαραλαμπίδης, καθώς οι γηπεδούχοι κέρδισαν τον τζάμπολ και το δικαίωμα να ψάξουν πρώτοι τους αρχικούς πόντους τους στο παιχνίδι. Κολόκας, άμυνα της έξε man to man, κόλλησε και δεν βγήκε ο Νικολαίδης γρήγορα στο σουτ. Παρ' όλα αυτά δεν μπόρεσε ο Σεϊμπούτης να σκοράρει. Σκοτ στον Νικολαίδη, τον οποίο τον κυνηγάει ο Σεϊμπούτης. Νικολαίδης, αφού κράτησε πολύ ώρα την μπάλα στα χέρια του, δοκίμασε ο ίδιος να σουτάρει χωρίς επιτυχία έξω από τα 6-25. Έιμπραμς που παίρνει το φάουλ από τον Πέρκοβιτς. Τελικά στον πάγκο του Αμαρουσίου όρθιος είναι ο Νίκος ο Λινάρδος. Ο Ρούσο κάθεται στον πάγκο, δεν είναι όρθιος. Οδηγίες δίνει ο Λινάρδος. Αργύρη, ποιος είναι δηλωμένος στο φύλλο ως πρώτος προπονητής, έτσι να μας λυθεί και η περιέργεια? Ο Λινάρδος. Α, μάλιστα. Και ο Ρούσο είναι δηλωμένος ή δεν είναι καθόλου δηλωμένος? Ωστί είναι δηλωμένος. Είναι θέμα γραμματείας αν θα μπορεί ο κύριος Ρούσο να σηκώνεται όρθιος. Δηλαδή? Ότι είναι σαν, δεν ξέρω αν είναι δηλωμένος καθόλου, θα το κοιτάξω. Για ρίξε μια ματιά. Στο μεταξύ, ο Βόσνιος ο Τζάσβιν σκόραρε τους πρώτους πόντους για τους γηπεδούχους. 2-0. Μετά από 1,5 λεπτό παιχνιδιού, τόσο χρειάστηκε για μία από τις δύο ομάδες για να πετύχει τους πρώτους τους πόντους. Η ΑΕΚ τους ψάχνει και συνεχίζει να τους ψάχνει με την μπάλα στα χέρια του Κόμματου. Το σουτ για 3 από τον Πέρκοβιτς, μπροστά οι φιλοξενούμενοι 2-3. Για να ακούσουμε τον Αργύρη να μας λύσει την απορία για το τι ακριβώς γίνεται στον πάγκο του Αμαρουσίου. Αργύρη. Ο κύριος Ρούσο είναι δηλωμένος απλά για να κάθεται στον πάγκο, όχι με την ιδιότητα του προπονητή. Μάλιστα. Άρα αυτό σημαίνει ότι είτε για τυπικούς γραφειοκρατικούς λόγους, είτε για κάποιον άλλο λόγο, ο Ρούσο δεν έχει δικαίωμα να είναι όρθιος. Την ομάδα κοουτσάρει ο Λινάρδος. Νικολαίδης. Και τώρα Πένλαντ. Πέρσι πέρασε από το ελληνικό πρωτάθλημα με τη φανέλα του Κολοσσού Ρόδου. Όχι για ολόκληρη τη σεζόν, για περίπου μισή σεζόν. Πένλαντ δοκιμάζει για 3. Ο Έιμπραμς λειτουργήσε καλά στο blockout απέναντι στον Σκοτ. Μάζεψε το rebound. Γρήγορη επίθεση του Αμαρουσίου. Ο Τζάσβιν με υποψία βημάτων. Κάτι για το οποίο βλέπετε και τον Σούλη Μαρκόπουλο να διαμαρτύρεται. Φέρνει ξανά μπροστά το Μαρούσι 4-3. Κακή πάσα από τους παίκτες της ΑΕΚ, κακή συνεννόηση. Και τώρα οι γηπεδούχοι έχουν ξανά κατοχή μπάλας, ενώ ο Μαρκόπουλος ετοιμάζει πολύ γρήγορα την πρώτη του αλλαγή. Θα περάσει με την πρώτη ευκαιρία ο Γιάννης Γκαγκαλούδης στο παρκέ. Ενώ ακόμα δεν έχουν συμπληρωθεί 3 λεπτά παιχνιδιού. Κολόκας πρόχνει την μπάλα στο καλάθι μετά το άστοχο σουτ του Έιμπραμς. Το Μαρούσι μπροστά τώρα με 3, 6-3. Πένλαντ με αντίπαλο τον Χαραλαμπίδη. Σκότ, η πάσα του με κατεύθυνση την baseline
αλλά πρόλαβε ο Κολόκας, έβαλε το χέρι του πριν αυτή φτάσει στον κόμματο. Φεύγει ο Πένλαντ από το παιχνίδι, ο Αμερικανός, στη θέση του Γκαγκαλούδης, ο οποίος για μεγάλο χρονικό διάστημα αντιμετώπισε πρόβλημα με το χέρι του. Είχε πάθει ένα κάταγμα στο δάχτυλο. Εδώ ο Σκοτ σκοράρει, φέρνοντας την ΑΕΚ στο -1, αμέσως μετά την επαναφορά και την κομπίνα που έπαιξαν οι φιλοξενούμενοι. Τώρα Χαραλαμπίδης με καινούριο αντίπαλο στην άμυνα, τον Γκαγκαλούδη. Κολόκας στον Έιμπραμς, ο οποίος γυρίζει, προσπαθεί να βρει χώρο. Καλή άμυνα συνδυασμένη από Πέρκοβιτς και Σκοτ που τον σταματάνε. Στην απέναντι πλευρά του γηπέδου η πολύ γρήγορη πάσα ευνηδιασμού δίνει το πλεονέκτημα και το δικαίωμα στον Μάκη Νικολαίδη να κερδίσει φάουλ. Πρώτο φάουλ του Χαραλαμπίδη. Η ΑΕΚ που θα προσπαθήσει και θα επιδιώξει όποτε της δίνεται η ευκαιρία και βρει ανοιχτό το γήπεδο να πετύχει μερικούς εύκολους πόντους, να ανεβάσει έτσι το επιθετικό της άθροισμα, χωρίς να είναι υποχρεωμένη να παίζει μόνιμα στο 5 εναντίον 5. Από το ζευγάρι των εύστοχων βολών του Νικολαίδη αρχικά η ΑΕΚ ισοφάρισε και αμέσως μετά με τη δεύτερη βολή πέρασε μπροστά 7-6. Σεϊμπούτης, Κολόκας, Χαραλαμπίδης, καθώς οι παίκτες του Αμαρουσίου δεν μπόρεσαν να βρουν τον ελεύθερο παίκτη στις βοήθειες, αλλά βρίσκει ο Χαραλαμπίδης τον Τζάσβιν στην καρδιά της ρακέτας και αυτό σκοράρει, ενώ αμέσως μετά ο Κολόκας προλαβαίνει και κλέβει την μπάλα, η οποία επιστρέφει γρήγορα στα χέρια των γηπεδούχων. Χαραλαμπίδης, κακό σουτ, από καλή θέση αλλά κακό σουτ, airball. Και τώρα Γκαγκαλούδης. Στον Πέρκοβιτς, μπλοκ από τον Έιμπραμς, η μπάλα ξαναπέφτει στα χέρια του Πέρκοβιτς, ενώ το ρολόι τρέχει και σωστά τρέχει. Ο Κόμματος για 3 δίνει προβάδισμα στην ΑΕΚ με 8-10. Πρώτο εύστοχο σούτ απόψε του Νέστορα Κόμματου για 3 πόντους και δεύτερο εύστοχο τρίποντο της ΑΕΚ. Έιμπραμς, Χαραλαμπίδης, Σεϊμπούτης. Η άμυνα από τον Νικολαίδη βγάζει την μπάλα έξω από τα όρια του αγωνιστικού χώρου. Αμέσως μετά την επαναφορά και την είσοδο στο παρκέ του Στεφανίδη, που τον βλέπετε εδώ, το Μαρούσι θα έχει μια επίθεση 4 μόλις δευτερολέπτων. Σεϊμπούτης με αντίπαλο τον Κόμματο, με τον χρόνο να πιέζει, στέκεται και στο από μακριά για 3. Ο Σκοτ κατεβάζει το rebound. Γκαγκαλούδης. Και τώρα Κόμματος με αντίπαλο τον Κολόκα. Στην εσωτερική ο Σκοτ, η πάσα του έξω στον Νικολαίδη. Το σούτ για 3. Τρέχει και μαζεύει το rebound ο Πέρκοβιτς, καθώς οι γηπεδούχοι δεν μπόρεσαν να μαζέψουν την μπάλα που έφυγε από τα χέρια του Σεϊμπούτης. Γκαγκαλούδης και αυτός αμέσως για 3. Το rebound από τον Κολόκα. Τζάσβιν στον Έιμπραμς και τώρα Στεφανίδης που πήρε τη θέση του Χαραλαμπίδη. Τζάσβιν που περνάει στην εσωτερική, πολύ όμορφη πάσα στον Έιμπραμς. Το φάουλ από τον Σκοτ που κατέβασε αντικανονικά τα χέρια του. Ο Μπρεντ Σκοτ κάποτε σχεδόν 15 ετίας μας συστήθηκε όντας απόφοιτος του κολεγίου Ράις, ενός μικρού αμερικάνικου πανεπιστημίου, σαν παίχτης τότε του γυμναστικού συλλόγου Λάρισσας, του συλλόγου δηλαδή που και τώρα αγωνίζεται στην Α1
αλλά πλέον ως ΑΕΛ Λάρισσας μετά τη συγχώνευση με την άλλη ομάδα της πόλης. Πρώτος πόντος για τον Ντέινα Abrams, με τον δεύτερο ισοφαρίζει στους 10 πόντους στο παιχνίδι. Όλα αυτά ενώ έχουν κυλήσει 6 λεπτά στο χρονόμετρο. Γκαγκαλούδης με αντίπαλο τον Στεφανίδη. Πέρκοβιτς στον Σκοτ. Από εκεί στον Κόμματο που προσπαθεί να αποστάρει με αντίπαλο τον Σεϊμπούτης και τελικά παίρνει το φάουλ από τον Λιθουανό του Αμαρουσίου. Ποιος ανέλαβε το μαρκάρισμά του από την ώρα που αποσύρθηκε ο Κολόκας. Στη θέση του Κολόκα έχει περάσει ο Κυρίτσης για το Μαρούσι. Κόμματος. Καλό passing game από την ΑΕΚ. Γκαγκαλούδης. Ακόμη καλύτερη πάσα του στον Μπέρκοβιτς. Τελικά, και αφού ο Μπέρκοβιτς δεν αξιοποίησε την πάσα του Γκαγκαλούδη, έρχεται ο Σκοτ με το follow να ξαναδώσει προβάδισμα στην ΑΕΚ. 10-12. Σεϊμπούτης. Πάσα του πέρασε χαμηλά στο Τζάσβιν. Σεϊμπούτης έκανε το σωστό. Όταν είδε την άμυνα της ΑΕΚ να διπλώνει πάνω του στην κορυφή, αμέσως έψαξε και βρήκε τον ελεύθερο συμπαίχτη, ο οποίος ήταν ο Τζάσβιν, που είχε αυτομάτως πλεονέκτημα παίρνοντας την μπάλα στα χέρια του. Νέα ισοπαλία στο παιχνίδι τώρα στους 12 πόντους. Κόμματος. Φάουλ του Σεϊμπούτης, ο οποίος δείχνει να απορεί με την απόφαση των διαιτητών. Για να δούμε. Σεϊμπούτης με το αριστερό του χέρι τσεκάρει τον Κόμματο. Είναι το δεύτερο φάουλ του Σεϊμπούτης που αποσύρεται. Στη θέση του πάλι ο Κολόκας, ο οποίος πάει αμέσως στον Κόμματο. Τύπης και με το γράμμα των κανονισμών υπήρχε φάουλ του Σεϊμπούτης. Όπως και εδώ υπάρχουν βήματα του Γιασμίν Πέρκοβιτς. Νέα αλλαγή στην περιφερειακή γραμμή της ΑΕΚ από τον Μαρκόπουλο. Περνάει στο παιχνίδι ο Σωτήρης Νικολαίδης αντί του συνεπώνυμου του πρόδρομου. Στεφανίδης. Καϊμακόγλου, που και αυτός είναι νέο πρόσωπο στην πεντάδα του Αμαρουσίου. Κυρίτσης δοκίμασε για 2 χάρη στην προσπάθεια του Τζάσβιν. Το Μαρούσι ανακτά την κατοχή της μπάλας, αφού ο Abrams ολοκλήρωσε την κατοχή του επιθετικού rebound. Κολόκας. Κυρίτσης. Abrams με αντίπαλο τον Σκοτ. Ο Abrams γυρίζει μπροστά από τον Σκοτ. Σκοράρει για 2. Είναι το πρώτο του εύστοχο σούτ εντός παιδιάς. Οι δύο ψηλοί του Αμαρουσίου, ο Τζάσβιν και ο Abrams, έχουν 12 από τους 14 πόντους της ομάδας. Επιπροσθέτως έχουν ως τώρα σουτάρει με 5 στις 6 προσπάθειες έχουν οι δύο αυτοί. Υπάρχει φάουλ του Κυρίτσι, πρώτο προσωπικό, πέμπτο όμως ομαδικό για το Μαρούσι, και έτσι ο Πέρκοβιτς είναι ήδη στη γραμμή για να εκτελέσει βολές. Εδώ το καλάθι από τον Ντέινα Abrams, που περνώντας εισέπραξε και τα εύσημα από τον πάγκο. Μία μίνι σύσκεψη του προπονητικού επιτελείου του Αμαρουσίου, του Λινάρδου και του Ντάρκο Ρούσο. Ο Ρούσο, που πέρασε 2 φορές, έφυγε και επέστρεψε από την Πάτρα, τον Απόλλωνα Πατρών. Μάλιστα η σχέση του με τον Απόλλωνα διεράγει, καθώς πρόσφατα σε μια συνέντευξή του είπε πολλά και ουδόλως τιμητικά και για τον Σύλλογο της Πάτρας και για ανθρώπους μέσα από τον Απόλλωνα. Ψάχνει τώρα μια δεύτερη, αν τηρήσουμε
την αριθμητική σειρά των πραγμάτων. Μια τρίτη ευκαιρία στο ελληνικό πρωτάθλημα. Πέρκοβιτς με μια βολή μείωσε, η ΑΕΚ κλέβει την μπάλα. Ενώ στο ημίχρονο ο περίολογος Απόλλωνας, για τον οποίο μιλάγαμε νωρίτερα, προηγείται σε ένα άλλο παιχνίδι που θα κρίνει πολλά στη μάχη για τις χαμηλές θέσεις βαθμολογίας. Προηγείται με διαφορά 16 πόντων του Εγάλεως, 46-30. Στο μεταξύ, οι παίκτες της ΑΕΚ μετά από διαδοχικά επιθετικά rebound, με τελικό σκόρερ τον Σκοτ, ξαναπαίρνουν το προβάδισμα 14-15. Κυρίτσι στη διείσδυση. Καλάθι και φάουλ από τον Αλέξη Κυρίτσι, καθώς η άμυνα της ΑΕΚ σε αυτή την περίπτωση δεν είχε καθόλου βάθος. Δείτε εδώ, ο Κυρίτσης παίρνει το screen, πάει χαμηλά. Όταν πια πέφτει πάνω του ο Πέρκοβιτς είναι πολύ αργά και το μόνο που κατάφερε ήταν να κάνει φάουλ και να μετρήσει το καλάθι. Ο Αλέξανδρος Κυρίτσης ολοκληρώνει το έμεσο τρίποντο. Μετά τους 2 πόντους από το καλάθι πήρε και τον ένα από τη βολή. Έτσι αυτόματα το Μαρούσι ξαναπερνάει μπροστά 17-15. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Σκότ για 2. Κακό σουτ. Rebound από τον Κυρίτσι. 33 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Κυρίτσης προσπάθησε αλλά δεν πρόλαβε να βρει ανοργάνωτη την άμυνα της ΑΕΚ. Έτσι το Μαρούσι, έχοντας διάθεσή του 15 από τα τελευταία 25 δευτερόλεπτα, πάει υποχρεωτικά σε σετ επίθεση. Στεφανίδης, επιθετικό φάουλ του Τζάσβιν στα screen. Το πήρε ο Γκαγκαλούδης. Βλέπετε εδώ που ακριβώς έγινε η παράβαση από τον Βόσνιο, ο οποίος με τον αγκώνα του έβγαλε από τον δρόμο του τον Έλληνα playmaker, και εδώ η αντιδράση από τον πάγκο ή από τον δράστη του φάουλ, τον Τζάσβιν. Γκαγκαλούδης τον σταματάει με πολύ όμορφο τρόπο ο Στεφανίδης, ενώ βρισκόταν στον αέρα ο Γκάρτισά, και η ΑΕΚ χάνει την ευκαιρία να σκοράρει σε αυτή την τελευταία επίθεση της πρώτης περίοδου, σε ένα παιχνίδι που παίχτηκε κυρίως και αυστηρά σε μισό γήπεδο, χωρίς καμία από τις δύο ομάδες να το ανοίξει ή να τρέξει στο ρυθμό του. Το Μαρούσι προηγείται οριακά, και αυτό είναι το φυσιολογικό, εν πάση περιπτώσει. Είτε ήταν ένα καλάθι πάνω, το Μαρούσι ήταν ένα καλάθι πίσω, εκεί παίζεται το παιχνίδι στα ίσα δηλαδή. Το Μαρούσι προηγείται με 17-15. Σε ένα λεπτό από τώρα συνέχεια. Ναι, μισό λεπτό. Εσείς βάλατε Connect Stock. Γιατί με το Connect Stock έχετε και απεριόριστο ίντερνετ και απεριόριστες κλήσεις από το σταθερό. Οπουδήποτε στην Ελλάδα. Παντού. Χωρίς να χρειάζεται να μετακομίσετε. Τι λέγαμε? Connect Stock. Επικοινωνία σε διπλή διάσταση. Σαν τα χιόνια. Είπα να πάρω τα βουνά, σκι. Βεβαίως. Ορίστε. Όλα εντάξει? Θα τα πάρω όλα. Ζήσε τα σπορ στα Intersport. Intersport. All about sport. Τα πράγματα στο Μαρούσι δεν πάνε πολύ καλά τον τελευταίο καιρό, δεν πάνε καθόλου καλά. Απόδειξε ότι ακόμη και η μασκότ της ομάδας στο βάθος, ο Σούπερ Λούις, χρειάστηκε, αν και είχε τη βοήθεια όπως συνήθως του Τραμπολίνο, 2 προσπάθειες για να καρφώσει. Αυτή είναι η δεύτερη και επιτυχημένη. Προηγήθηκε μία που σημάδεψε σίδερο, εκεί που συνήθως σημαδεύουν τον τελευταίο καιρό οι παίκτες του Αμαρουσίου. Την προηγούμενη εβδομάδα το Μαρούσι σκόραρε 44 πόντους στην Πάτρα. Διελήθη με διαφορά 28 πόντων από την Ολυμπιάδα, και αυτό οδήγησε στην παρέτηση του Λευτέρη Κακιούση.
Εδώ η άμυνα των γηπεδούχων πιάστηκε στον ύπνο, την διεμβόλησε κάθετα ο Σωτήρης Νικολαίδης που πήρε και το φάουλ, ενώ είχαν δημιουργηθεί και οι προοπτικές και για καλάθι. Δεύτερο φάουλ σε βάρος του Βόσνιου, του Τζάσβιν. Και δύο χαμένες βολές, πολύ σπάνιο από τον Σωτήρη Νικολαίδη, με δύο δικές του βολές στο Μαρούσι το 2001 στις 17 Απριλίου. Είχε πάρει κύπελλο Ευρώπης κερδίζοντας τη Σαλόν με 74-72. Τότε ήταν παίκτης του Αμαρουσίου. Κυρίτσης. Στη λήξη της επίθεσης του σούτ από τον Καϊμακόγλου, για 3 στο rebound από τον Σκοτ. Γκαγκαλούδης στον Νικολαίδη. Ταπούτος. Πέρκοβιτς στην απέναντι πλευρά στον ακάλυπτο Γκαγκαλούδη. Προσποίηση από τον Γκαγκαλούδη που προτιμάει να πάει κοντά στο καλάθι και παρότι έπεσε πάνω σε άμυνα, έστω με υψηλό βαθμό δυσκολίας πια στην προσπάθειά του να σκοράρει και να φέρει πάλι την ΑΕΚ ισόπαλη με τους γηπεδούχους 17-17. Τζάσβιν με αντίπαλο τον Σκοτ. Με το αριστερό χέρι ο Βόσνιος τελειώνει τη φάση. Τζάσβιν που έχει κάνει θράψη μέσα στη ρακέτα, έχοντας κερδίσει κατά κράτος τις μάχες από τον Σκοτ και έχοντας σκοράρει ήδη 10 πόντους με 5 στα 5 σουτ. Νικολαίδης, Σκοτ. Η πάσα του χαμηλά προς τον Πέρκοβιτς. Υπάρχει φάουλ που δείχνει ο Μουζάκης, ενώ είχε κλέψει την μπάλα το Μαρούσι σε βάρος του Πέρκοβιτς. Δεν το πολύ κατάλαβα αυτό το σφύριγμα, αλλά ήταν τόσο απόλυτος ο Έλληνας διεθνής διαιτητής που κάτι περισσότερο είδα από μένα. Ναι, εδώ έχει πολύ σωστό το σφύριγμα του Μουζάκη. Νωρίτερα, πολύ νωρίτερα από το κλέψιμο, καθώς είχε σπρώξει έναν αντίπαλό του με το δεξί χέρι για να κερδίσει πλεονέκτημα. Άσχετα αν τελικά δεν αξιοποιήθηκε ποτέ αυτό το πλεονέκτημα, η πάσα ήταν κακή. Αντίθετα, αυτή η πάσα από τον Καϊμακόγλου είναι πολύ καλή και ο Κολόκας παραλήπτης της μπάλας την αφήνει στο καλάθι της ΑΕΚ. Το Μαρούσι στο συν 4, 21-17. Νικολαίδης στέκεται και δοκιμάζει για 2, 21-19 από το πρώτο καλάθι του Σωτήρη Νικολαίδη. Η ΑΕΚ που δεν πολύ περνάει την μπάλα μέσα στη ρακέτα εδώ και λίγη ώρα, καταναλώνεται σε προσπάθειες κυρίως των περιφερειακών της. Κυρίτσης που απέφυγε τον Σωτήρη Νικολαίδη και πλέον έχοντας ορθά ανοιχτή θέα προς το καλάθι, συνδέθηκε με αυτό, φέρνοντας πάλι το Μαρούσι στο συν 4, 23-19. Πολύ όμορφη πάσα του Γκαγκαλούδη στον Σκοτ. Έγινε αυτό ακριβώς που οι υπόλοιποι περιφερειακοί της ΑΕΚ εδώ και αρκετή ώρα δεν μπορούσαν να κάνουν. Να πατήσει η ΑΕΚ χαμηλά, να κουμπίσει την μπάλα χαμηλά. Το έκανε ο Γκαγκαλούδης. Η ασίστ του έφερε σε επίκαιρη θέση και ελεύθερο ουσιαστικά τον Σκοτ από το κάρφωμα το οποίο οι φιλοξενούμενοι μείωσαν στους 2. Τζάσβιν στην εσωτερική διαδρομή, η πάσα του στον Καϊμακόγλου, φάουλα από τον Ταπούτο. Εδώ ξανά η προηγούμενη φάση και το κάρφωμα του Σκοτ. Και εδώ το φάουλ του Ταπούτου πάνω στον Καϊμακόγλου που ακολούθησε. Αν μη τι άλλο, το φάουλ του Ταπούτου ήταν τέτοιο που απαγόρευσε στον Καϊμακόγλου να σκοράρει. Θα διεκδικήσει τους 2 πόντους στο Καϊμακόγλου από την γραμμή. Τον πρώτο τον πήρε, τον πέτυχε. Και είναι μάλιστα και ο πρώτος απόψινός του. Όχι όμως και τον δεύτερο, αλλά το Μαρούσι βγαίνει κερδισμένο καθώς ο Abrams μαζεύει το επιθετικό rebound.
Είναι το 4ο επιθετικό rebound των γηπεδούχων που ξαναγύρισαν το ρολόι στη δική τους πλευρά. Τα 24 δευτερόλεπτα τρέχουν τώρα για αυτούς. Κολόκας στον Κυρίτσι. Καϊμακόγλου πατώντας τη γραμμή των 25 δοκίμασε για 2. Ο Γκαγκαλούδης μάζεψε στο rebound. Η πάσα του στον Νικολαίδη, ο οποίος από την ταχύτατη πάσα του Γκαγκαλούδη βρήκε και αυτός με την δική του ταχύτητα ανοργάνωτη την άμυνα του Αμαρουσίου. Η ΑΕΚ μειώνει από το καλάθι του Σωτήρη Νικολαίδη στον 1. Αλλά είναι το Μαρούσι εδώ και λίγη ώρα από το τέλος της προηγούμενης περίοδου, για περίπου 5 λεπτά, που προηγείται σταθερά. Κυρίτσις στην εσωτερική μπλέχθηκε εκεί σε double team και σε καλύψεις. Έβγαλε έξω στον Στεφανίδη, ο οποίος πάει πάλι χαμηλά. Στο κέντρο της ρακέτας ΑΕΚ δεν υπάρχει άμυνα. Όποιος μπαίνει μέσα, όποιος πάει χαμηλά, συνήθως σκοράρει με όση άνεση, εν πάση περιπτώσει, θέλει ή του επιτρέπει η θέση. Είναι αυτό ένα ίσως πρόβλημα που βλέπει ο Σούλης Μαρκόπουλος και γι' αυτό ακριβώς το λόγο καλεί τους παίκτες του στον πάγκο για οδηγίες. Και μάλιστα ο πρώτος αποδέκτης των δρυμύτατων παρατηρήσεων του είναι ο Κόμματος. Ίσως γιατί δεν ακολουθεί στις περιστροφές. Άλλο ένα αποτέλεσμα από παιχνίδι που γίνεται παράλληλα στην Κυψέλη στην πρώτη περίοδο, στο τέλος της πρώτης περίοδου, Πανελλήνιος 16, ΠΑΟΚ 21. Ευχαριστούμε τα παιδιά της Στατιστικής Υπηρεσίας που μας κρατάνε ενημερωμένους για το τι συμβαίνει στα υπόλοιπα γήπεδα της Α1. Μην ξεχνάτε ότι απόψε υπάρχει και το μεγάλο ντέρμπι, όχι μόνο γιατί έτσι το μάθαμε, γιατί έτσι είναι επί του προκειμένου. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Αργότερα όμως. Στον πάγκο της ΑΕΚ ο Σούλης Μαρκόπουλος συνεχίζει να δίνει οδηγίες στους παίκτες του. Το ίδιο γίνεται και στον απέναντι πάγκο από τους Ρούσο και Λινάρδο. Νομίζω ότι ο Αργύρης ήταν κοντά στον πάγκο, ήταν πιο κοντά στον πάγκο του Αμαρουσίου. Εκτός αν είδα λάθος. Αργύρη. Πρόλαβα και τους δύο, Δημήτρη. Αυτό θα πει ταχύτητα. Ο κύριος Μαρκόπουλος τα έχει με την άμυνα, αυτό που είπες. Και μάλιστα ήταν αρκετά εκνευρισμένος, καλώντας τους να παίξουν επιτέλους άμυνα, ειδικά από τους ψηλούς. Γιατί εκεί εντοπίζεται, Αργύρη, το πρόβλημα, γιατί στις διεισδύσεις μένει ακάλυπτο το κέντρο της ρακέτας. Δεν λειτουργούν οι περιστροφές και όποιος πάει χαμηλά σκοράρει. Συγγνώμη που σε διέκοψα, αλλά ήταν αναγκαίο να διευκρινίσουμε. Επίσης τους κάλεσε να πιέσουν τον playmaker, τον Στεφανίδη, με δεδομένο ότι δεν υπάρχει άλλος playmaker στην ομάδα του Αμαρουσίου. Αμιγός playmaker, ο Χαραλαμπίδης είναι shooting guard. Από την άλλη πλευρά, τι υποκλέψαμε. Υποκλέψαμε ότι ο κύριος Ρούσο είναι αυτός που σκύβει μπροστά στους παίχτες για να δώσει εντολές. Ένα. Και δεύτερον, ζήτησε να γίνουν πιο ενεργοί επιθετικά και οι κοντοί. Οι περιφερειακοί παίχτες. Μάλιστα. Εδώ πάντως η μπάλα πήγε χαμηλά στον Καϊμακόγλου, ο οποίος πάλι δεν κατάφερε να τελειώσει φάση. Αυτή τη φορά από κοντά. Γκαγκαλούδης στην επίθεση ΣΑΕΚ. Ενώ μπαίνουμε στα τελευταία 5 λεπτά του ημιχρόνου. Το Μαρούσι εδώ και 6 περίπου λεπτά είναι σταθερά μπροστά, αλλά με μικρές, πολύ μικρές διαφορές. Ενώ υπάρχουν βήματα από τον Γκαγκαλούδη. Που και αυτός με τη σειρά του δείχνει απορία. Τα έκανε πάντως τα βήματα. Ενώ είχε σταματήσει την τρίπλα, το έκανε ένα βηματάκι παραπάνω. Σε ιμπούτη στον Έιμπραμς, ο οποίος παίρνει το φάουλ από τον Πέρκοβιτς. Η ΑΕΚ έχει ένα κορμί λιγότερο στους ψηλούς να ρίξει. Τον Μάγλο, ο οποίος δεν είναι στην 12η του απόψινού παιχνιδιού. Επιστρέφει ο Πένλαντ, ο οποίος είχε βγει από το παιχνίδι μόλις μετά από 2,5 λεπτά παιχνιδιού. Και ένας ακόμη ψηλός, ο Γκάρμα. Ο Κροάτης Γιώσκο Γκάρμα. Είδατε και την αντίδραση του Γκαγκαλούδη για το προηγούμενο λάθος του, για τα βήματα. Η οποία συνεχίζεται. Ένα χτύπημα με το μπουκάλι το νερό, αυτό τιμωρία που λέμε.
Στεφανίδης στον Καϊμακόγλου και από εκεί στον Έιμπραμς. Φάουλ που παίρνει από τον Γκάρμα. Παναλαμβάνω ότι το κέντρο της ρακέτας ΣΑΚ μοιάζει με ανοχήρωτη πόλη. Είτε η μπάλα φτάνει χαμηλά στους ψηλούς του Αμαρουσίου, είτε πηγαίνει εκεί με κάποιον από τους περιφερειακούς να την κουβαλάει. Το Μαρούσι από τις βόλες του Ιμπράμς πάει τη διαφορά στους 5, ενώ ο Νικολαίδης πέφτει θύμα από την ξαφνική παγίδα που εκδηλώθηκε από τον Στεφανίδη και τον Καϊμακόγλου κοντά στο κέντρο του γηπέδου. Ευνηδιάστηκε γιατί πετάχτηκε από την πλευρά που δεν έβλεπε ο Καϊμακόγλου. Αποτέλεσμα ήταν ο Νικολαίδης να κάνει διπλή τρίμπλα και η μπάλα να περάσει πάλι στην κατοχή του Αμαρουσίου. Δείτε το πάλι. Καϊμακόγλου από την κορυφή για 3. Ούτε αυτή τη φορά, αλλά ο Ιμπράμς δηλώνει παρόν. Τελικά, υπό την πίεση του ταπού του δεν μπόρεσε αυτή τη φορά να σκοράρει και να αξιοποιήσει το 5ο επιθετικό rebound που πήρε απόψε το Μαρούσι. Η ΑΕΚ έχει 4, δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά, αλλά υπάρχει τεράστια απόκληση στα λάθη. 7 λάθη η ΑΕΚ, μόλις 2 οι γηπεδούχοι. Αυτές οι 5 συν μία που προκύπτει από τα επιθετικά rebound, 6 επιθέσεις, έχουν δώσει διαφορά υπέρ του Αμαρουσίου, διαφορά την οποία κατεβάζει με ένα σουτ 3 πόντων ο Γκάρμα, ο Κροάτης. Αν και η αίσθηση που έχουν ότι πατούσε τη γραμμή, δεν ξέρω αν υπάρχει ένα replay από κάποια κεντρική κάμερα που δείχνει και τα πόδια του Κροάτη. Νομίζω ότι το σουτ ήταν για 2. Νομίζω, επαναλαμβάνω. Σεϊμπούτης και αυτός πήγε χαμηλά, παίρνοντας την πάσα του Καϊμακόγλου. Όχι, έστω και οριακά, νομίζω ότι από το replay προκύπτει ότι ο Γκάρμα δεν πατούσε. Οριακά, αλλά δεν πατούσε, αυτή είναι η ουσία. Χρεώστε το δικό μου λάθος, διαγυμνού οφθαλμού και όχι σε λάθος των διαιτητών. Στην εξέλιξη του παιχνιδιού στο μεταξύ έγινε φάουλ από τον Έιμπραμς πάνω στον Νικολαίδη. Πρώτο φάουλ για τον Αμερικανό, τον Ντέινα Έιμπραμς, ο οποίος και αυτός είχε περάσει από την Πάτρα την εποχή του Ρούσο. Ξαναβρίσκονται τώρα στο Μαρούσι. Μαρούσι και ΑΕΚ που παραπέουν, τρικλίζουν στη φετινή χρονιά. Η ΑΕΚ μπόρεσε να μαζέψει ομάδα και παίκτες για προετοιμασία λίγο πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Στην ουσία δεν έγινε προετοιμασία. Άλλαξε προπονητή, καθώς τη θέση του Αλεξανδρή πήρε πριν από 15 μέρες περίπου ο Σούλης Μαρκόπουλος. Έμπειρος Θεσσαλονικιός προπονητής, που αν δεν υπάρχει κάποιο σημείο της καριέρας του που δεν το γνωρίζουμε, δουλεύει για πρώτη φορά σε ομάδα της Αθήνας. Τέλος και στο σοου των κοριτσιών του Αμαρουσίου, με τα κάπελα Μπορσαλίνο στον αέρα για το θεαματικό φινάλε. Και για να δούμε τι θεαματικό, ναι, και δεν υπάρχουν πολλά θεαματικά ως τώρα στο παιχνίδι, μας επιφυλάσσει συνέχεια Πένλαντ στη διείσδυση. Εδώ προδόθηκε η άμυνα του Αμαρουσίου που δεν είχε βάθος και καλύψεις, και μόλις ο Πένλαντ πέρασε τον αντίπαλό του, έφτασε χωρίς αντίπαλο μέχρι το lay-up 30-28. Λιγότερο από 3 λεπτά για το ημίχρονο. Παιχνίδι χαμηλού τέμπο, χαμηλού ρυθμού. Έιμπραμς που έφτασε και πάλι στα 2 μέτρα από το καλάθι. Φάουλ που πήρε από τον Γκάρμα, τον Κροάτη. Η ΑΕΚ φτάνει πρώτη, τα 5 ομαδικά φάουλ. Ούτως ή άλλως όμως ο Έιμπραμς σε αυτή την περίπτωση τουλάχιστον θα εκτελούσε βολές, καθώς το φάουλ έγινε πάνω στην προσπάθεια.
3 φάουλ για την ΑΕΚ έχει ο Πέρκοβιτς που αποσύρθηκε γι' αυτό το λόγο πριν από λίγο. Από το Μαρούσι κανείς παίχτης δεν έχει πάνω από 2 φάουλ. Το Μαρούσι σε μία από τις σπάνιες άστοχες προσπάθειες παίχτη του από την γραμμή απόψε έχει 6-8 βολές τώρα μετά την άστοχη του Abrams. Ποιος συνεχίζει να μην βρίσκει στόχο. Έχει χάσει 2 από τις 3 βολές του Αμαρουσίου, έχει 4-6 και συνολικά 6 πόντους. Πένλαντ υπό την πίεση του Στεφανίδη. Και τώρα Ταπούτος Σκοτ, κόμματος, που δεν έχει κάνει αίσθητη την παρουσία του. Εδώ έκανε επιθετικό φάουλ ακιστρώνοντας τον Κολόκα, προσπαθώντας να πάρει πλεονέκτημα, θύμα της ικανότητας του καλύτερου αμυντικού του Αμαρουσίου, του Μάρκου Κολόκα. Αυτό τιμωρήθηκε. Θεωρήθηκε ότι αυτή η κίνηση του κόμματου να περάσει το χέρι του γύρω από το κορμί του αντιπάλου του έδωσε πλεονέκτημα. Ο Κολόκας που για χρόνια τώρα κερδίζει το ψωμί του με ειδικές αποστολές. Η ΑΕΚ σε ζώνη 2-3. Μήπως και λυθεί το πρόβλημα που δημιουργείται στο κέντρο της ρακέτας της. Στεφανίδης δοκιμάζει για 3. Το Μαρούσι αυτή τη φορά δεν χρειάστηκε να πάει χαμηλά. Στεφανίδης πάει στους 7 πόντους. Στεφανίδης που για μια ακόμη φορά περνώντας στο παρκέ νοικοκύρεψε το παιχνίδι του Αμαρουσίου και έχει σκοράρει και 7 πόντους. Πένλαντ, κομμάτος. Το Μαρούσι έχει πέρασει με 5 μετά από το σουτ 3 πόντων του Στεφανίδη, ο οποίος κλέβει και την μπάλα μέσα από τα χέρια του Νικολαίδη. Σεϊμπούτης την αφήνει στο καλάθι σε μια φάση που δημιούργησε προσωπικά ο Στεφανίδης με το κλέψιμο στην άμυνα και την assist του συμπαίκτη του. Σκοτ με αντίπαλο τον Abrams στην εσωτερική, μπλοκ από τον Abrams. Νέα κατοχή μπάλας για το Μαρούσι που ξαφνικά μοιάζει να βγάζει πολλή ενέργεια στο παρκέ, σίγουρα πολύ περισσότερη από την ΑΕΚ. Σεϊμπούτης στην εσωτερική, παίρνει το φάουλ από τον Νικολαίδη. Ξανά το κλέψιμο του Στεφανίδη, η assist στον Σεϊμπούτης που έβαλε και το προσωπικό του στοιχείο αποφεύγοντας τον Πένλαντ. Κόμματος αποσύρεται στον πάγκο. Ανταυτού στο παρκέ ο Γκαγκαλούδης. Με τον Μαρκόπουλο να χαμηλώνει το σχήμα της ομάδας του, καθώς τώρα έχει 2 χειριστές της μπάλας στο παρκέ, και τον Μπένλαντ και τον Γκαγκαλούδη. Και στη θέση 3 παίζει επίσης περιφερειακός, κλασικός περιφερειακός, ο πρόδρομος Νικολαίδης. Σεϊμπούτης αξιοποίησε μόνο τη μία βολή, αλλά το Μαρούσι μάζεψε ένα ακόμη επιθετικό rebound. Ενώ έχει στείλει τη διαφορά στους 8, 36-28. Η ΑΕΚ πάντα σε ζώνη. Κολόκας στον Abrams. Επιθετικό rebound από τον Καϊμακόγλου, ο οποίος παίρνει το φάουλ από τον Ταπούτο. Ο Σκότ ήταν εκτός θέσης. Δεν ήταν δουλειά του Ταπούτου να είναι εκεί. Πήγε εκεί για να καλύψει. Για καλό πήγε δηλαδή, δεν πήγε κακό. Αλλά όταν η μπάλα ήταν στα χέρια του Καϊμακόγλου, φανερά το πλεονέκτημα δεν το είχε ο Ταπούτος. Ο Σκότ περί άλλων τύρβαζε εκείνη τη στιγμή, κάπου αλλού ήταν. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Η ΑΕΚ κόλλησε στους 28 πόντους, το Μαρούσι έχει πάει στους 36 και φτάνει και τους 37 από την πρώτη εύστοχη βολή του Καϊμακόγλου, δημιουργώντας από το τίποτα μια διαφορά ήδη 9 πόντων από εκεί που το παιχνίδι ήταν στους 2-3. Και τώρα για πρώτη φορά απόψε οι γηπεδούχοι βλέπουν την υπέρ τους διαφορά να είναι σε διψήφιο επίπεδο 38-28. Πένλαντ
Η ΑΕΚ, καλώς εχόντων των πραγμάτων, θα έχει και άλλη επίθεση μέχρι το τέλος, εκτός από αυτή που βρίσκεται σε εξέλιξη. Υπάρχει δηλαδή ο χρόνος για κάτι τέτοιο. Γκαγκαλούδης. Ξανά Γκαγκαλούδης, 2 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Γκαγκαλούδης πετάει υποπίεση την μπάλα, δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Η ΑΕΚ έφαγε πολλή ώρα με την μπάλα να κυκλοφορεί στην περιφέρεια. Ασκόπος με την μπάλα πολλή ώρα στα χέρια του Πένλαντ. Το Μαρούσι έχει τώρα 19 από τα υπόλοιπα 26 δευτερόλεπτα. Η ευκαιρία που δόθηκε στο Μαρούσι, καθώς χρειάστηκε ο νεαρός Τσιότρας που πέρασε στο παρκέ να δέσει τα κορδόνια του. Ήταν χρήσιμη γιατί ο Ρούσο πρόλαβε εκεί να καλέσει time out, και υπήρχε νεκρός χρόνος και αυτή η ευκαιρία για να οργανώσει καλύτερα την τελευταία επίθεση της ομάδας του, την τελευταία για το πρώτο ημίχρονο. Απομένουν 26,5 δευτερόλεπτα, από αυτά τα 19 είναι για το Μαρούσι. Αν τα εξαντλήσει θα μείνουν περίπου 7,5-8 για την ΑΕΚ. Αρκετός χρόνος για μια αξιοπρεπή πάντως επίθεση στα 8 δευτερόλεπτα. Διαφορά είναι στους 10, 38-28. Για κόλλησε άσχημα, κυρίως λόγω της αιμονής της να κυκλοφορεί πολλή ώρα την μπάλα χωρίς λόγο και σκοπό στην περιφέρεια ή να καταναλώνεται σε περιμετρικά σουτ. Έχει 3 στα 9 τρίποντα. Αν προσθεθούν τα πολλά λάθη της, 10, προσθεθεί και η αδυναμία της στα επιθετικά rebound, τότε αυτή η διαφορά των 10 πόντων μάλλον έχει ερμηνείες. Στεφανίδης στον Καϊμακόγλου, η διείσδυση από τον Καϊμακόγλου, ο ίδιος στο επιθετικό rebound, τελικά η μπάλα πέφτει στα χέρια του Σεϊμπούτης. Στον Χαραλαμπίδη το Μαρούσι είχε καλές ευκαιρίες να σκοράρει, δεν εκμεταλλεύτηκε καμία, αλλά έμεινε με την μπάλα στα χέρια του. Ουσιαστικά όταν αυτή έφτασε στα χέρια του τα πούτ ήταν πια πολύ αργά. Το Μαρούσι δεν πήρε τίποτα από αυτή την επίθεση διαρκείας στα τελευταία 26 ουσιαστικά δευτερόλεπτα, αλλά δεν πάει στεναχωρημένο στα αποδυτήρια, καθώς προηγείται με 10, 38-28. Αντίθετα εκείνη που χρειάζεται με βάση το τελευταίο τρίλεπτο, τετράλεπτο του ημιχρόνου lifting και μάλιστα γρήγορο ταχύρυθμο από τον Σούλη Μαρκόπουλο είναι η ΑΕΚ, η οποία ξαφνικά κόλλησε και στην επίθεση, όπου επαναλαμβάνω η κυκλοφορία της μπάλας με τον Πένλαντ στο παρκέ δεν νομίζω ότι είναι όχι υποδειγματική, δεν νομίζω ότι είναι καν ανεκτή, και με την αδυναμία της να καλύψει το κέντρο της ρακέτας, το οποίο μένει μονίμως και σταθερά κενό, ανοχήρωτο ή καλυμμένο από λάθος παίκτες. Όλα αυτά λοιπόν σαν μια τεχνική προσέγγιση του, γιατί η διαφορά έχει πάει στους 10, 38-28. Όσους δεν ήταν πεπισμένοι ότι θα είναι η πρώτη ομάδα που θα υποβαστεί στην Α2, το ενδεχόμενο να μπλέξουν σε τέτοιες περιπέτειες προσπαθούν να αποφύγουν το Μαρούσι και ΑΕΚ. Ο νικητής θα βλέπει πιο καλά, πιο καλόβολα την περίπτωση να παίξει ακόμη και στα play-off, φτάνοντας στην πρώτη οκτάδα της βαθμολογίας. Ο ηττημένος αντίθετα θα μείνει καθυλωμένος στις πολύ χαμηλές θέσεις, και αυτό αποτελεί πρόβλημα, έστω και αν κανείς δεν μπορεί να διανοηθεί, γιατί για το ελληνικό πρωτάθλημα μιλάμε, ότι μπορεί στο τέλος να υποβαστεί μια ομάδα σαν το Μαρούσι την ΑΕΚ, αλλά αυτά επαναλαμβάνουμε είναι στερεότυπα, δεν έχουν να κάνουν με το τι συμβαίνει μέσα στα γήπεδα. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο με ένα άστοχο σουτ του Abrams, με την μπάλα τώρα να μένει στα χέρια της ΑΕΚ, καθώς καταναλώθηκαν τα 24 δευτερόλεπτα χωρίς να εκδηλωθεί σουτ, και τον Σούλη Μαρκόπουλο να συνεχίζει εκεί που σταμάτησε, εκνευρισμένος, όπως για αρκετή ώρα στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μαρκόπουλος που στο ξεκίνημα της προπονητικής του καριέρας, στη δεκαετία του 70, τόσο πίσω πάει, σαν προπονητής του Δημόκριτου του ΒΑΟ, έδινε ομηρικές μάχες με το Μαρούσι για να κρατήσει τις ομάδες του στην κατηγορία απέναντι στους Μαρουσιώτες. Τώρα 30 τόσα χρόνια μετά βρίσκεται στο τιμόνι της ΑΕΚ, που βαθμολογικά τουλάχιστον δεν έχει και πολύ μεγάλη διαφορά από τους Δημόκριτους και τους ΒΑΟ εκείνης της εποχής.
Γκαγκαλούδης δεν μπόρεσε να σκοράρει καθώς έπεσε πάνω σε άμυνα. Το Μαρούσι έσπρωξε γρήγορα την μπάλα μπροστά και ο Σεϊμπούτης βρίσκοντας ανοργάνωτη την άμυνα της ΑΕΚ πέτυχε ένα ακόμη καλάθι. Το δεύτερο συνεχόμενο για τον Λιθουανό. Με το Μαρούσι τώρα να κάνει ένα γρήγορο σερί 4-0 και να προηγείται με 42-28. Το Μαρούσι που ξεκίνησε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο το δεύτερο ημίχρονο. Αν και εκείνη που έμοιαζε να έχει ανάγκη περισσότερο ένα καλό ξεκίνημα ήταν η ΑΕΚ. Κομματός κλειδωμένος απόψε από τον Κολόκα. Γκαγκαλούδης. Νικολαίδης δοκιμάζει ένα σούτ από την περίμετρο, rebound από τον Κολόκα. Χαραλαμπίδης τώρα. Το Μαρούσι ξεκίνησε με Σεϊμπούτης, Τζάσβιν, Έιμπραμς, Κολόκα και Χαραλαμπίδη. Έιμπραμς, ο οποίος πέρασε τον Γκάρμα που επιστρατεύοντας τους αγκώνες του έκανε φάουλ. Και είναι και τυχερός ο Κροάτης σέντερ της ΑΕΚ που γλίτωσε και το καλάθι. Ο Μαρκόπουλος πλήρως απογοητευμένος καθώς φαίνεται ότι τα όσα είπε στα αποδυτήρια, γιατί σίγουρα κάτι είπε στα αποδυτήρια στους παίκτες στο ημίχρονο, μάλλον έπεσαν σε ότα μη ακούοντων. Καλεί πολύ γρήγορα το πρώτο του time out στο δεύτερο ημίχρονο, μόλις μετά από 2 λεπτά και 9 δευτερόλεπτα παιχνιδιού. Με την ΑΕΚ πλέον στο μείον 14. Απόλλων Γάλλιο 66-54 στην Πάτρα στο τέλος τρίτης περίοδου. Κάτι τέτοια αποτελέσματα είναι που μπλέκουν την ΑΕΚ σε σενάρια ενδεχόμενου υποβιβασμού. Την ΑΕΚ που διανύει σε πολλά επίπεδα την χειρότερη ίσως χρονιά της σύγχρονης ιστορίας της. Από το 1960 που υπάρχει το πρωτάθλημα της πρώτης εθνικής, τότε πρώτη εθνική, τώρα Α1, ποτέ άλλοτε με εξαίρεση μία χρονιά η ΑΕΚ δεν είχε βρεθεί τόσο κοντά στη ζώνη του υποβιβασμού και τόσο μακριά μέσα στο πρωτάθλημα. Μία μόνο φορά χρειάστηκε να παίξει αγώνες μπαράζ, τότε που έγινε αναδιάρθρωση των κατηγοριών στα μέσα της δεκαετίας του 80 για να διατηρήσει τη θέση της στην Α1. Μόνο τότε είχε φτάσει τόσο κοντά στον υποβιβασμό. Σίγουρα για τον Γιώργο Αμερικάνο που βλέπετε εδώ, πιστό πάντα στις εξέδρες να ακολουθεί τη μεγάλη του αγάπη. Όλα αυτά είναι αδιανόητα. Την εποχή τη δική του η ΑΕΚ κέρδιζε πρωταθλήματα Ελλάδος, κέρδιζε ένα κύπελο Ευρώπης. Τώρα αυτά βλέπει ο Αμερικάνος και δεν μπορεί να πιστέψει στα μάτια του. Προφανώς αυτά βλέπει και ο Σούλης ο Μαρκόπουλος, αν κρίνω από την έκφρασή του. Και μπορεί στο βάθος του μυαλού του, στην άκρη του μυαλού του, αυτό είναι δική μου αυθαιρεσία πάντως, να σκέφτεται πού έμπλεξα. Το Μαρούσι από την μία εύστοχη βολή του Έιμπραμς προηγείται με 15, 43-28. Παρότι και οι δύο ομάδες σουτάρουν πολύ άσχημα στις βολές, το Μαρούσι χειρότερα, αν και έχει καλύτερο ποσοστό, αλλά έχει χάσει περισσότερες. Τζάσβιν στον Σεϊμπούτης, το Μαρούσι που όμως ανανεώνει με αρκετά μεγάλη ευχέρεια επιθέσεις, χάρη στα επιθετικά του rebound, και αυτό του δίνει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Έιμπραμς από μακριά για 3, καλάθι από τον Έιμπραμς, το οποίο θα μετρήσει, παρότι ο Μουζάκης στην baseline είδε τον Σεϊμπούτης να κάνει φάουλ τη στιγμή του σουτ, αλλά αυτό δεν επηρεάζει το καλάθι που επιτεύχθηκε. Το φάουλ του Σεϊμπούτης έγινε ενώ η μπάλα ήταν στον αέρα μετά από το σουτ του Έιμπραμς. Άρα ορθώς μέτρησαν οι 3 πόντοι, κατακυρώθηκαν, καταγράφηκαν οι 3 πόντοι. Το Μαρούσι συνεχίζει το σερί του. Εκεί στο βάθος έγινε κάτω από το καλάθι το φάουλ του Σεϊμπούτης. Εδώ φάνηκε από το ολοκληρωμένο replay η παράβαση του Λιθουανού. 46-28. Η ΑΕΚ δεν έχει σκοράρει μετά από 2,5 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο μέρος. Πέρασε και κανένα 2 λεπτά στο πρώτο χωρίς πόντο. Συνολικά πάει στα 5 αγωνιστικά λεπτά με απόλυτο 0 στην επίθεση. Γκαγκαλούδης στον Νικολαίδη. Πέρκοβιτς, ο οποίος παίρνει το φάουλ από τον Έιμπραμς. Δεύτερο φάουλ του Ντέινα Έιμπραμς.
Γκαγκαλούδης στην επαναφορά. Ελευθερώνει το κόμματος και παίρνει την μπάλα. Τώρα Πέρκοβιτς. Ξανά Γκαγκαλούδης με αντίπαλο τον Χαραλαμπίδη και από τις αλληλεγγύες μαρκαρισμάτων τον Έιμπραμς. Κόμματος έκανε ένα μικρό βηματάκι πίσω για να στάρει για 3, αλλά Κόμματος δεν είναι στην καλή του βραδιά. Ακόμη και εδώ που ήταν ελεύθερος δεν βρήκε στόχο. Σε όλο το υπόλοιπο διάστημα το απαγορεύει συνήθως ο Κολόκας ακόμη και να κουμπίσει την μπάλα. Η ΑΕΚ ξεζώνει το φάουλ στο βάθος, εκεί το είδατε από τον Νικολαίδη. Αμέσως μετά την επαναφορά η άμυνα της ΑΕΚ γύρισε σε man to man. Ο Νικολαίδης κάνει δεύτερο συνεχόμενο γρήγορο φάουλ. Κυρίτσης με αντίπαλο τον Νικολαίδη και τρίτο φάουλ του Νικολαίδη. Νομίζω ότι αυτά τα τρία μαζεμένα φάουλ του Νικολαίδη σε λιγότερο από 1 λεπτό, στην ουσία στην ίδια επίθεση, είναι τα πιο γρήγορα φάουλ που έχουμε δει ποτέ σε αγώνα μπάσκετ. Έγιναν και τα τρία στη διάρκεια της ίδιας επίθεσης του Αμαρουσίου. Στην ουσία. Από τα δικά του φάουλ ανανεωνόταν ο χρόνος. Ο Κυρίτσης σκοράρει για 3. Και το Μαρούσι ξεφεύγει με 21. 49-28. Και κλέβει την μπάλα από την κακή συνεργασία του Γκαγκαλούδη με τον Πέρκοβιτς. Χαραλαμπίδης, Έιμπραμς, Κολόκας. Το blackout της ΑΕΚ μοιάζει ατελείωτο. Και η εικόνα της από τα τελευταία 3 λεπτά του ημιχρόνου, αλλά και στο δεύτερο ημίχρονο, είναι θλιβερή. Χαραλαμπίδης σε ένα δύσκολο σουτ από κακή γωνία, 51-28. Μαρκόπουλος με μια κίνηση προς τη γραμματεία, νομίζω ότι ζήτησε time out, έτοιμος να χαραμίσει. Να χαραμίσει τώρα, τρόπος του Λέγιν είναι, τέτοια ώρα, τέτοια λόγια, να σπαταλήσει, εν πάση περιπτώσει, να πάρει το δεύτερο time out του, καθώς βλέπει ότι ο αγωνιστικός κατήφορος ομάδος που εδώ διακόπτεται από ένα καλάθι χάρη στην καλή συνεργασία του Σκότ και του Πέρκοβιτς, έμοιαζε στα μάτια του ατελείωτος. Πάντως αυτό το σερί του Αμαρουσίου που πήρε τη διαφορά από τους 3, αν δεν κάνω λάθος, από το 31-28 και την πήγε στο 51-28, έχει φέρει την ΑΕΚ με την πλάτη στο καναβάτσο. Ο Έιμπραμ σκοράρει με όση άνεση θέλει μπροστά από τον Πέρκοβιτς που έμεινε καρφωμένος στο έδαφος. Το Μαρούσι πολύ φωνικό πια στην επίθεση, κάνοντας μόνο τα σωστά πράγματα, παίζοντας σαφώς καλύτερη άμυνα, κάτι που αποδεικνύεται, είναι αυταπόδεικτο από το γεγονός ότι στα τελευταία 8 λεπτά έχει δεχτεί όλους και όλους 2 πόντους. Έχει εκτοξεύσει τη διαφορά στους 23 ξανά, 53-30. Και επαναλαμβάνω, όσο έτσι βαρύς και αν ακούγεται ο χαρακτηρισμός, ότι η εικόνα της ΑΕΚ στα τελευταία 3 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου, αλλά και στα περίπου 5 λεπτά παρά 8 δευτερόλεπτα που παίζεται παιχνίδι στο δεύτερο, σε αυτά τα 8 λεπτά η εικόνα της ΑΕΚ περιγράφεται μόνο με μία λέξη: θλιβερή. Δεν ξέρω βέβαια κάτω από αυτές τις συνθήκες ένας προπονητής που μέσα σε 5 λεπτά υποχρεώνεται να πάρει 2 time out, που βλέπει την ομάδα του από τους 3-4 πόντους να πηγαίνει στο μείον 23, τι μπορεί και τι έχει να πει. Έχω την αίσθηση, έτσι προδικάζοντας τι θα ακούσουμε από τον Αργύρη Στεφανόπουλο, ότι το μόνο πράγμα που μπορεί πια να ακουμπήσει, αν μπορεί, ο Μαρκόπουλος, είναι το φιλότιμο των παικτών του, εκτός αν έχει τίποτα λαγού στο καπέλο του τεχνικής μορφής. Αργύρη. Όπως ακριβώς τα είπες, Δημήτρη, και ο ίδιος φαινόταν να μην έχει κουράγιο πλέον να πει κάτι στους παίκτες του, αφού ό,τι και να έχει δοκιμάσει δεν πιάνει απόψε. Παρ' όλα αυτά κάλεσε ιδιαίτερα τους ψηλούς να δείξουν ένα καλύτερο πρόσωπο στην άμυνα. Όσον αφορά το Μαρούσι, άπαντες ικανοποιημένοι και ζήτησαν να συνεχιστεί η πίεση.
Στο μεταξύ με το άστοχος του Γκαγκαλούδη, το Μαρούσι έχασε από δικό του λάθος την μπάλα. Ο Κυρίτσης δεν είδε που πατούσε. Πάσα του κόμματου στον Σκοτ, ο οποίος παρότι βρήκε μόνο τον Χαραλαμπίδη τελευταίο αντίπαλο, τελευταίο εμπόδιο για να σκοράρει, πήρε μόνο το φάουλ. Τρίτο φάουλ για τον Κώστα Χαραλαμπίδη. Ο κανονικός Σκοτ, ο προ 15 ετίας Σκοτ όταν βγήκε από το κολέγιο, όχι ο σημερινός υπέρβαρος και βετεράνος Σκοτ, θα είχε πετύχει το καλάθι, θα είχε πάρει και φάουλ. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία μιας άλλης εποχής. Εδώ πήρε έναν πόντο από την βολή, τον ένατο απόψινό του. Και μόνο το γεγονός ότι ο συγκεκριμένος παίκτης του Σκότ είναι ο πρώτος σκόρερ της ΑΕΚ απόψε, νομίζω ότι λέει πολύ περισσότερο από ό,τι λέει και το σκορ που βλέπετε, το 53-31 υπέρ του Αμαρουσίου. Νέο λάθος από τους γηπεδούχους που δείχνουν σημάδια χαλάρωσης, και επειδή οι καλοί προπονητές είναι περίπου σαν τους γιατρούς, χρήσιμοι να προβλέπουν και όχι να γιατρεύουν. Γι' αυτό ακριβώς ο Λινάρδος με τον Ρούσο τους κάλεσαν τους παίχτες του Αμαρουσίου στον πάγκο για να μην επιτρέψουν από δικά τους λάθη, από δική τους χαλάρωση στην ΑΕΚ να ξαναμπεί γρήγορα στη διεκδίκηση της νίκης. 4:27 για το τέλος τρίτης περίοδου. Το Μαρούσι σκοράροντας κάτι σαν 20 αναπάτητους πόντους σε ένα διάστημα 8 λεπτών. Κατάφερε να πάει τη διαφορά από τα οριακά επίπεδα του συν 2, συν 3 στα δυσθεώρητα ύψη του συν 23 νωρίτερα. Παίκτες της ΑΕΚ επιστρέφουν πρώτοι στο παρκέ. Αργύρη, για να σας ακούσουμε για μια ακόμη φορά. Ο κύριος Βρούσο ήταν αυτός που ζήτησε το time out. Ναι, το είπαμε αυτό. Ναι. Λοιπόν, και το ζήτησε βλέποντας την πίεση της ΑΕΚ και το λάθος να γίνεται από την ομάδα του. Σχεδίασε κάποια πράγματα για να κατεβαίνει πιο γρήγορα η μπάλα και του ζήτησε να μην αγχώνονται από την πίεση αυτή. Η ΑΕΚ έχει την κατοχή της μπάλας με τον Γκαγκαλούδη. Κόμματος στον Σκοτ, ο οποίος βρέθηκε αλλά δεν μπόρεσε να παίξει ένας εναντίον ενός με τον Τζάσβιν. Τελικά η μπάλα κυκλοφόρησε σωστά. Ο πρόδρομος Νικολαίδης σκόραρε για 3. Η ΑΕΚ κατεβάζει τη διαφορά κάτω από τους 20, στους 19, 53-34. Κυρίτσης, ο οποίος πάει χαμηλά, παίρνει το φάουλ από τον Πέρκοβιτς. Εδώ ξανά η προσπάθεια του Κυρίτσι που νωρίτερα φόρτωσε με 3 συνεχόμενα φάουλ τον Σωτήρη Νικολαίδη. Τώρα έχει αντίπαλο τον έτερο των Νικολαίδων της ΑΕΚ, τον πρόδρομο. Κυρίτσης που φτάνει τους 10 πόντους, τους έχει και ο Τζάσβιν. Τους σκόρερ του Αμαρουσίου αλλά και το αγώνα οδηγεί ο Έιμπραμς με 12. Φάουλ που υποδεικνύει ο Μουζάκης μακριά από εκεί που παίζει η μπάλα. Σε βάρος του Κυρίτσι. Και βολές από τον πρόδρομο Νικολαίδη, καθώς αυτό ήταν το 5ο ομαδικό για τον Μαρούσι. Δεύτερο προσωπικό για τον Κυρίτσι. Νικολαίδης έχει 4 πόντους στη σειρά.
και τους κάνει 5, βελτιώνοντας και το ισχνό ποσοστό της ΑΕΚ στις βολές. Τώρα οι φιλοξενούμενοι έχουν 6 στις 10 βολές. Στεφανίδης που επέστρεψε ως αντίδοτο στην πίεση της ΑΕΚ, με σκοπό να συμμαζέψει λίγο τα πράγματα για το Μαρούσι. Στεφανίδης που δοκιμάζει από μακριά, ο Έιμπραμς πάει για το rebound, τελικά η μπάλα είναι για την ΑΕΚ. Έχω την εντύπωση πάντως ο τελευταίος την άκουμπησε ο Πέρκοβιτς, νομίζω. Γκαγκαλούδης παίρνει το φάουλ από τον Στεφανίδη, ο οποίος τον τσέκαρε με τους αγκώνες του τη στιγμή της διείσδυσης, και βολές τώρα για τον Γιάννη Γκαγκαλούδη. Αλλαγή από το Μαρούσι με τον Σεϊμπούτης αντί του Κολόκα. Ο Γκαγκαλούδης σημάδεψε σίδερο, αλλά θα έχει μια δεύτερη ευκαιρία να σκοράρει, την οποία όμως δεν αξιοποιεί. Ο Τζάσβιν μαζεύει το rebound. Η ΑΕΚ τώρα είναι ακριβώς στο 50% στις βολές, 6 στις 12. Σεϊμπούτης στο Τζάσβιν. Πολύ όμορφη πάσα στο Σεϊμπούτης, ο οποίος πέρασε στην εσωτερική και εκεί άγαρμα ο Σκότ τον κράτησε, καθώς από την έκρηξη και το γρήγορο πρώτο βήμα του Λιθουανού στην ουσία είχε χάσει τη μάχη απέναντί του. Εδώ βέβαια υπάρχει ένα δίκαιο από τον Στεφανίδη που ζητάει αντιαθλητικό φάουλ. Κάλλιστα, αν οι διαιτητές έκριναν κάπως διαφορετικά, θα μπορούσε να είναι αντιαθλητικό φάουλ αυτό. Μια και ο Σκότ φανερά δεν προσπάθησε να παίξει άμυνα πάνω στην μπάλα, αλλά κράτησε τον Σεϊμπούτης. Εν πάση περιπτώσει, Σεϊμπούτης σκοράρει διπλούν από την γραμμή, στέλνοντας πάλι τη διαφορά στους 21. 57-36, 2 και 47 για το τέλος. Κόμματος στον Σκότ. Η πάσα του προς τον Πέρκοβιτς. Μεσολάβησαν το χέρι και το φάουλ του Καϊμακόγλου. Πέρκοβιτς φτάνει τους 7 πόντους. Εδώ ο περατέρ του Super Sport βοηθάει λίγο την κατάσταση, δίνοντας την μπάλα στον διαιτητή. Όλοι βάζουν ένα χεράκι. Και εδώ που τα λέμε είναι και τέτοιο το παιχνίδι που δεν βλάπτει να τελειώσει και λίγο πιο νωρίς. Κυρίτσης απέναντι στον Νικολαίδη και τώρα Καϊμακόγλου, ο οποίος ποστάρει απέναντι στον Πέρκοβιτς. Πέρκοβιτς φορτωμένος με 4 φάουλ. Ήταν εύκολος στόχος για την επίθεση του Αμαρουσίου και τον Καϊμακόγλου υποχρεώθηκε να μείνει στο έδαφος, να μην ακολουθήσει, αφού στο επόμενο φάουλ μετατρέπεται σε θεατή του παιχνιδιού. Εδώ ο Κόμματος παίρνει μια μίνι ρεβάνς με τον ίδιο σχεδόν τρόπο, αλλά αυτός απλά κέρδισε το φάουλ από τον Σεϊμπούτης. Ο Έιμπραμς επιστρέφει στο παρκέ αντί του Τζάσβιν. Φεύγει και ο Σεϊμπούτης για να παραχωρήσει τη θέση του στον Χαραλαμπίδη. Ο Κόμματος είχε σκοράρει νωρίς, πολύ νωρίς. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου,
Είχε σκοράρει ένα από τα πρώτα καλάθια της ΑΕΚ. Από τότε μέχρι και αυτές τις βολές δεν είχε πετύχει άλλο πόντο. Κλειδωμένος από την πολύ καλή άμυνα του Κολόκα κύριος, αν και γενικά το Μαρούσι πάνω του λειτουργήσε πολύ καλά, αφού του απαγόρευσε να πάρει την μπάλα. Αυτό ήταν το μυστικό της ως τώρα εξουδετερώσεως του κόμμα του. Καϊμακόγλου πάλι με αντίπαλο τον Πέρκοβιτς, αυτή τη φορά χωρίς την επιτυχία της προηγούμενης φάσης. Ο Σκοτ χωρίς να σηκωθεί από το έδαφος μαζεύει το rebound. Γκαγκαλούδης, Κόμματος δεν μπόρεσε να πάρει πλέον έκτημα απέναντι στο Χαραλαμπίδη. Δεν το κάνει ούτε τώρα. Πασάρει στην απέναντι πλευρά στον πρόδρομο Νικολαίδη. Παίκτες του Αμαρουσίου μαζεύουν το rebound με τη συνεργασία του Καϊμακόγλου και του Χαραλαμπίδη. Χαραλαμπίδης πάει χαμηλά. Πασάρει στον Κυρίτσι που παίρνει το φάουλ. Φάουλ του Νικολαίδη, το δεύτερο, του πρόδρομου Νικολαίδη. Νομίζω ότι η φάουλ είχε γίνει και στο ξεκίνημα από τον Κόμματο, που προέταξε το πόδι του και ίσως γι' αυτό αμέσως μετά έσπευσε στον Κυρίτσι για να το εξηγήσει με το χάδι και την αγκαλιά ότι δεν είχε πρόθεση για ένα πιθανώς επικίνδυνο έτσι, μαρκάρισμα. Κυρίτσι σκοράρει και με τις δύο βολές. Φτάνει, αν και ήρθε από τον πάγκο, τους 12 πόντους όσους έχει και ο Abrams. Τώρα είναι παρέα ο Μούκη Αντάμα, η πρώτη σκόρερ του αγώνα. Το Μαρούσι όμως έχει συνολικά 4 παίκτες με πάνω από 10 πόντους. Ο Κόμματος ποστάρει για μία ακόμη φορά με επιτυχία, καθώς η ΑΕΚ λειτουργεί, αλλά δεν ξέρω πόσο αργά είναι στις τελευταίες φάσεις σωστά. Μια και το Μαρούσι έχει 3 κοντούς στο παρκέ και αναγκαστικά πάει κοντός παίκτης πάνω στον Κόμματο και του δίνει συνέχεια την μπάλα στο χαμηλό post. Καϊμακόγλου κλείνεται, χάνει την μπάλα τελικά περικυκλωμένος από 3 παίκτες της ΑΕΚ. Νικολαίδης και φάουλ από τον Στεφανίδη. Βολές λοιπόν από τον πρόδρομο Νικολαίδη. Επιστρέφει στο παρκέ ο Σωτήρης Νικολαίδης και για πρώτη φορά απόψε θα χρησιμοποιηθεί και ο Μαγκουνής. Έφυγε ο Κόμματος. Ο Νικολαίδης δεν τα καταφέρνει με την πρώτη βολή. Τώρα θα αφήσει τη θέση του στον Μαγκουνή. Τώρα γίνεται η αλλαγή που είχαμε προαναγγείλει νωρίτερα. Μαρκόπουλος που απέσυρε τους παίκτες που είχαν σκοράρει τους τελευταίους πόντους ΑΕΚ, τον Κόμματο και τον πρόδρομο Νικολαίδη. Εδώ μια κακή πάσα από τον Χαραλαμπίδη, πολύ κακή και πολύ ψηλή. Μαρκόπουλος που το έκανε αυτό, βλέπετε το γιατί, αμέσως σήκωσε πάλι Κόμματο και Νικολαίδη. Ήθελε μια καλή άμυνα, την πήρε από τον Σωτήρη Νικολαίδη και τον Μαγκουνή, ο οποίος έπαιξε 2-3 δευτερόλεπτα ο Μαγκουνής. Και αν Γκαγκαλούδης κερδίζει το φάουλ στην προσπάθειά του για 3 πόντους, άρα έχει δικαίωμα για 3 βολές. Φάουλ που του έκανε ο Abrams. Η ΑΕΚ παίζει μάλλον καλύτερα στο τελευταίο δίλεπτο, τρίλεπτο. Παρ' όλα αυτά η διαφορά παραμένει ψηλά. Να δούμε πού θα φτάσει μετά τις 3 βολές του Γκαγκαλούδη. Γκαγκαλούδης που έχει 2 στις 2.
κάνει το 3-3, συνεπώς η διαφορά κατεβαίνει στους 15. Και εδώ ακριβώς τελειώνει η τρίτη περίοδος, καθώς το Μαρούσι δεν πρόλαβε να αξιοποιήσει τα λιγοστά δευτερόλεπτα που είχε στη διάθεσή του. 61-46, με την ΑΕΚ να κατεβάζει τη διαφορά παίζοντας υποφερτά στα τελευταία 5 λεπτά από το επίπεδο των 23 πόντων στους 15. Πάντως ακόμη και για ενδεχόμενη ανατροπή έχει ένα βουνό να ανηφορήσει η ΑΕΚ. Από την άλλη πλευρά το Μαρούσι έχει να προστατεύσει σε 10 λεπτά 15 πόντους. Είναι φαβορί για την νίκη. Βέβαια στο μπάσκετ των 24 δευτερολέπτων τα πάντα μπορεί να συμβούν. Έχουμε δει και μεγαλύτερες ανατροπές. Για να δούμε λοιπόν τι μας επιφυλάσσει τέταρτη περίοδο. Σε 1 λεπτό από τώρα η συνέχεια. Μπασκετικός συναγερμός στα παρκέ της Ευρωλίγκα και στα κανάλια Supersport. Πράσινα τρένα. Κόκκινες τορπίλες. Κιτρινόμαυρες ταξιαρχίες. Οι ελληνικές ομάδες συνεχίζουν την επέλασή τους στα παρκέ της Ευρωλίγκα και όλοι οι αγώνες είναι αποκλειστικά στα κανάλια Supersport. Ξανά μαζί για το ξεκίνημα της τέταρτης περίοδου. Χρήσιμο να ακούσουμε πάλι τον Αργύρη Στεφανόπουλο, ο οποίος ήταν στα time-out, στους πάγκους των δύο ομάδων στη διάρκεια του time-out. Δημήτρη, μάλλον η ελπίδα φαίνεται πως επέστρεψε στα πρόσωπα των παιχτών της ΑΕΚ. Είναι αποφασισμένοι να παλέψουν, τουλάχιστον έτσι φαίνεται από τις αντιδράσεις τους στον πάγκο όταν κάθισαν. Ο κύριος Μαρκόπουλος τους συνέστησε προσοχή στα φάουλ, γιατί ήδη έχουν πολλά. Και ζητάει να συνεχιστεί η πίεση. Από την άλλη πλευρά, ο κύριος Ρούσο με τον κύριο Λινάρδο ζήτησαν από τους παίκτες να είναι πιο ψύχρεμοι και να κυκλοφορούν καλύτερα την μπάλα. Στο μεταξύ, ο Ήμπραμς με εντυπωσιακό τρόπο σταμάτησε τον Πέρκοβιτς, ο οποίος είχε βρεθεί σε πολύ καλή θέση και με σχετικό πλεονέκτημα, το οποίο όμως δεν εκμεταλλεύτηκε. Καϊμακόγλου στο Κυρίτσι, φάουλ από τον Νικολαίδη, τέταρτο. Και τα 4 του Νικολαίδη πάνω στον Κυρίτσι. Μάλιστα τα 3 έγιναν νωρίτερα στην προηγούμενη περίοδο σε διάστημα μικρότερο του λεπτού. Τελικό αποτέλεσμα στην Πάτρα, Απόλλωνας 87, Εγάλεο 79. Ο Απόλλωνας που παίρνει μια βαθιά βαθμολογική ανάσα. Αυτοί που ψάχνουν να πάρουν το Μαρούσι και η ΑΕΚ απόψε. Βέβαια φανερά και βαθμολογικά ο Απόλλωνας την είχε πολύ μεγαλύτερη ανάγκη. Στα 3-46. Πέρκοβιτς στον Καγκαλούδη. 4 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Καγκαλούδης στη διείσδυση παίρνει το φάουλ από τον Στεφανίδη. Ο Καγκαλούδης θα ξαναπάει στη γραμμή για να εκτελέσει βολές. Τέταρτο φάουλ για τον Στεφανίδη και αυτό στοιχειοθετεί ένα σοβαρό πρόβλημα για το Μαρούσι. Ειδικά από τη στιγμή που η ΑΕΚ θα πιέσει και θα πιέσει όσο περισσότερο μπορεί, καθώς ο μοναδικός ατόφιος και γνήσιος playmaker που έχει στη στάξη του Μαρούσι, ο Στεφανίδης, για αρκετή ώρα θα είναι ενεργός στον πάγκο. Να δούμε πόσο ενδεχομένως θα κοστίσει αυτή η πίεση στο Μαρούσι. Ο Γκαγκαλούδης σκοράρει με την μία βολή, τη δεύτερη. 63-47, διαφορά 16 πόντων. Χαραλαμπίδης παίρνει το φάουλ, αποφεύγοντας τον Μαγκουνί.
Χαραλαμπίδης στον Abrams. Ξανά ο Abrams χαμηλά. Το καλά θα μετρήσει καθώς η μπάλα κατέβαινε τη στιγμή του μπλοκ του Ταπούτου. Να ο Ντέινα Abrams. Ταπούτος μπλοκ από τον Καϊμακόγλου. Το Μαρούσι σε κατάσταση ευνηδιασμού 3 εναντίον 3 παίρνει το φάουλ με τον Κυρίτσι. ΑΕΚ που προσπάθησε κάποια στιγμή και έδειξε σημεία ανάκαμψης, παρόλα αυτά αυτό δεν μεταφράστηκε σε κάποιο ουσιαστικό κέρδος. 23 πόντοι έγιναν 18, αυτό όμως δεν λέει πολλά πράγματα. Κυρίτσις Abrams, ο Κυρίτσις στη διείσδυση, 67-47. Με τον Κυρίτσι να φτάνει τους 16 πόντους. Μαρκόπουλος ξανασηκώνει τον Μπένλαντ από τον πάγκο, στον οποίο φανερά δεν έχει πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη. 73-86 το μεταξύ τήθηκε ο Μακεδονικός στην έδρα του και νομίζω ότι σιγά, αργά αλλά σταθερά ξέρουμε την πρώτη ομάδα η οποία δεν θα είναι του χρόνου στην Α1. Και εδώ που τα λέμε με τα όσα γίνονται φέτος κωμικοτραγικά στο στρατόπεδο του Μακεδονικού, είναι μια ομάδα που δεν αξίζει να είναι στην Α1. Time out, καθώς τη διαφορά έχει πάει στους 20, 67-47. Νωρίτερα εδώ, προηγούμενη φάση, το εντυπωσιακό μπλοκ του Κολόκα πάνω στον Πέρκοβιτς. Το Μαρούς έχει πάρει 36 πόντους από τον πάγκο, από τους αναπληρωματικούς του παίκτες. Η ΑΕΚ μόνο 15, δείγμα της μεγάλης διαφοράς που υπάρχει στο βάθος και ενδεχομένως και στην ποιότητα των αναπληρωματικών των δύο ομάδων. Λογικό βέβαια είναι όταν παίκτες σαν τον Κυρίτσι έρχονται από τον πάγκο για τον Μαρούσι. Κυρίτσι έχει 16 πόντους, φτάνει και περισσεύει αυτός για να κάνει τη διαφορά. Έχει σκοράρει μόνος του όσους πόντους έχουν βάλει και έναν περισσότερο όλοι οι αναπληρωματικοί της ΑΕΚ μαζί. Και να ακούσουμε και πάλι τον κύριο Στεφανόπουλο από τον αγωνιστικό χώρο. Αργύρη. Ο κύριος Μαρκόπουλος επιμένει στην πίεση από τη μεριά των παικτών του, ώστε δεν έχει κάτι άλλο να κάνει. Περνάει ο χρόνος και βλέπει ότι η διαφορά παραμένει στα επίπεδα των 20 πόντων. Σκοτ. Πένλαντ. Ξανά Σκοτ που πασάρει χαμηλά στον Κόμματο, ο οποίος παίρνει το φάουλ και θα εκτελέσει 2 βόλες φάουλ του Abrams. Τέταρτο και για τον Abrams. Δεύτερο, συγγνώμη, για τον Abrams. Τέταρτο, όχι. Κάνει παιχνιδάκια το φωτεινό ταμπλό, συγχωρέστε με. Το Μαρούσι που τώρα έχει φορτωμένο με 4 φάουλ. Εδώ και ο Νικολαίδης με τον Νικολαίδη Τζούνιορ στην εξέδρα. Ομολογώ ότι δεν είμαι τόσο ενημερωμένος για την οικογενειακή κατάσταση των παικτών. Την πληροφορία μου την έδωσα με τον Βαν. Ευχαριστώ όποιον το γνώριζε. Από ό,τι φαίνεται οι δημοσιογράφοι έχουν το όνομα της καλής πληροφόρησης, αλλά άλλες ειδικότητες του συναφιού μας έχουν τη χαρή. 67-48. Με τον Κόμματο αστημένοντας και με μια εύστοχη βολή να φτάνει τους 8 πόντους. Πολύ όμορφη πάσα από τον Χαραλαμπίδη στο Τζάσβιν, ο οποίος
είχε σκοράρει με μάλλον πιο δύσκολες συνθήκες νωρίτερα απέναντι στην απογοητευμένη άμυνα της ΑΕΚ. Το κάρφωμα έμοιαζε εύκολη δουλειά. Πένλαντ για 3, το φάουλ πάνω στο σουτ. Θα εκτελέσει 3 βολές. Εδώ ξανά το τελείωμα της προηγούμενης φάσης με το δυναμικό κάρφωμα του Βόσνιου, αλλά τα λεφτά όλα ήταν η πάσα του Χαραλαμπίδη που απελευθέρωσε το συμπαίκτη του. Οι οπαδοί της ΑΕΚ, παρά την όχι καλή εξέλιξη του παιχνιδιού, το γλεντάνε εκεί στο βάθος. Πανελλήνιος ΠΑΟΚ 80-71, τελικό αποτέλεσμα στην Κυψέλη. Ήττα που φέρνει τον Πανελλήνιο πιο κοντά στις ψηλές θέσεις της βαθμολογίας και αποτελεί στραβοπάτημα για τον ΠΑΟΚ που διεκδικεί με αξιώσεις την είσοδό του στην πρώτη τετράδα. Ο Πένλαντ σκοράρει με διαδοχικές βολές, ευστόχισε και στις 3. Η ΑΕΚ όμως είναι ακόμα στο μείον 18. Χαραλαμπίδη, Τζάσβιν. Πολύ όμορφη πάσα στον Καϊμακόγλου, ο οποίος μαζεύει και την μπάλα μετά το δικό του αστοχοσούτο αυτή και πάει στα χέρια του κόμματου. Το Μαρούσι θα παίξει λογικά και με το χρόνο. Ο Τζάσβιν στην εσωτερική. Η μπάλα εκτός γηπέδου, εκτός ορίων αγωνιστικού χώρου από τον Πένλαντ. Μετά την επαναφορά το Μαρούσι έχει δικά του 17 δευτερόλεπτα. Κολόκας για 3. Η μπάλα μέσα έξω στο καλάθι και από εκεί στα χέρια του Ταπούτου. Κομμάτος με αντίπαλο την έμεσή του απόψε, τον Κολόκα, που αυτή τη φορά δεν τα κατάφερε. Ο Κομμάτος μπόρεσε να γυρίσει και να σκοράρει 2 πόντους. Κάτι που δεν μπορεί να καυκηθεί ότι έκανε πολλές φορές απέναντι στον Κολόκα απόψε. Χαραλαμπίδης στον Κυρίτσι, ο οποίος συνεχίζει την προσπάθειά του για τον γκολ φάουλ. Θα αρκεστεί στις 2 βολές που πήρε από το φάουλ του Μπρεντ Σκοτ. Για να μην τα παριθμώ εγώ από το ταμπλό του γηπέδου, ας βάλω σε έναν κόπο τη στατιστική υπηρεσία να μας δώσει μια κάρτα με τους παίχτες που έχουν αρκετά φάουλ, που έχουν από 3 και φάουλ πάνω, από 3 φάουλ και πάνω. Αμέπος Αμέργων, ευχαριστώ. Σεϊμπούτη, Σέιμπραμς, Στεφανίδης από 4. Από τη μία πλευρά 3 Χαραλαμπίδης και Κυρίτσης. Σωτήρης Νικολαίδης, Πέρκοβιτς επίσης από 4 για την ΑΕΚ. Από 3 Γκάρμα και Σκοτ για τους φιλοξενούμενους. Ούκο λίγοι φορτωμένοι παίχτες. Η διαφορά πήγε πάλι στους 18 μετά τις βολές. Μια κακή πάσα του Πένλαντ δεν μπορεί να αποτελέσει με κανέναν τρόπο βάλσαμο στις αγωνιστικές πληγές της ΑΕΚ. Πένλαντ που έφυγε πολύ γρήγορα. Δεν έφυγε αυτό, συγγνώμη. Ο Γκαγκαλούδης αντικαταστάθηκε. Χαραλαμπίδης, πολύ ωραία πάσα και αυτή τη φορά στο Τζάσβιν. Η συνεργασία των δύο τους για δεύτερη φορά σε αυτή την περίοδο είναι υποδειγματική. Ασίστ του Χαραλαμπίδη εδώ και κάρφωμα του Τζάσβιν. Το ίδιο έργο είχε παιχτεί νωρίτερα ακριβώς με τους ίδιους πρωταγωνιστές. Νικολαίδης για 3. 73-56. Με το παιχνίδι να παίζεται εδώ και λίγη ώρα συνεχώς από τους 15 έως τους 20 πόντους της διαφοράς. Εδώ η καλή άμυνα του Πένλαντ δικαιώθηκε. Υποχρέωσε τον Στεφανίδη να κουμπίσει τελευταίο στην μπάλα και κέρδισε μια κατοχή για την ΑΕΚ, που όμως έχει λιγότερο πια από 5 λεπτά στη διάθεσή της για να επιστρέψει, αν μπορεί να επιστρέψει, από το μείον 17. Και νομίζω ότι αν το παιχνίδι κυλήσει έτσι και στα επόμενα 4,5 λεπτά που απομένουν, όλα θα έχουν κριθεί πολύ νωρίτερα σε εκείνο το ξέσπασμα του Αμαρουσίου μεταξύ δεύτερης και τρίτης περίοδου.
Φάουλ που παίρνει ο Κόμματος από τον Καϊμακόγλου. Τότε δηλαδή που το Μαρούσι μπόρεσε με ένα σερί 20 πόντων να στείλει τη διαφορά στους 23, 51-28, και ουσιαστικά αυτό του έδωσε το μεγάλο πλεονέκτημα και την όθηση για την διαγραφόμενη νίκη. Ταπούτο στη γραμμή. Η ΑΕΚ που κάποια στιγμή είχε 6 στις 12 βολές, τώρα έχει 19 στις 28, βελτιώνοντας πάρα πολύ το μετριότατο ως τότε ποσοστό της. Αλλά δεν πήρε τίποτα από αυτό, ανάλογα ήταν και η βελτίωση του Αμαρουσίου που έχει 20-25 βολές. Ούτε καν από αυτόν τον τομέα δηλαδή δεν κέρδισε κάτι η ΑΕΚ. ...73-57. Μονίμως τα καλάθια γράφονται με υστέρηση, με αρκετά μεγάλη υστέρηση, όπως το τελευταίο του Καγκαλούδη. Στο μεταξύ το Μαρούσι πάλι με τον Τζάσβιν που κάνει σπουδαία δουλειά, όπως και ο Ιμπραμς μέσα στη ράκετα της ΑΕΚ, έχοντας κερδίσει κατά κράτος τις μάχες από τους αντίπαλους ψηλούς. Προηγείται πάλι με 16, 75-59. Πάνω δηλαδή που η ΑΕΚ είχε μειώσει στους 14 και... Εντάξει, όπως και να το κάνουμε είναι άλλο πράγμα να κυνηγάς από τους 23 πόντους και άλλο από τους 14, αλλά το καλάθι του Τζάσβιν που έχει τώρα 8 στα 8 σουτ και 16 πόντους ανέβασε πάλι τη διαφορά. Ο Καγκαλούδης στο μεταξύ έχει κερδίσει φάουλ. Η ΑΕΚ θα πάει σε ένα πολύ κοντό πια σχήμα. Το φάουλ είναι στον Κολόκα, έχει χρεωθεί, και οι βολές στον Καγκαλούδη. Έφυγε από το παρκέ ο Σκοτ, ένα σχήμα με τον Πέρκοβιτς μοναδικό ψηλό, δεύτερο τον Ταπούτο στην ουσία, και τρεις γκάρ, Πένλαντ, Νικολαίδη και Καγκαλούδη, για ακόμη περισσότερη πίεση φαντάζομαι. Δέκα πόντια από τον Γιάννη Καγκαλούδη που φτάνει στην θέση του πρώτου σκόρερ της ΑΕΚ, τον Κόμματο. Φάουλ του Πένλαντ στον Στεφανίδη. Η ΑΕΚ είχε φάουλ να δώσει. Όχι, ήταν το πέμπτο. Δεν είχε φάουλ. Δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική ενός τόσο γρήγορου φάουλ. Εκτός πια η ΑΕΚ υπάρχει εντολή να μπει γρήγορα στα φάουλ. Μια και βλέπετε ότι ο χρόνος δεν πολύ φτάνει. Αλλά έχουμε 3 και 47 ακόμη για το τέλος. Βάση περιπτώσει, είτε ήταν σχέδιο, ήταν έμπνευση της στιγμής, είτε ενστικτώδης κίνηση στο φάουλ του Πένλαντ. Καταρχήν δικαιώθηκε, ο Στεφανίδης έχασε την πρώτη βολή. Όχι όμως και τη δεύτερη. Στεφανίδης έχει 8 πόντους. Η ΑΕΚ δεν μπορεί να σκοράρει, κάνοντας ακόμη πιο δύσκολη την όποια μηδρή ελπίδα ανατροπής. Πια με τον χρόνο να κυλάει, σε λίγο θα πάψει και να υφίσταται. Εδώ πάντως κλέβει την μπάλα, βγάζοντας καλή άμυνα πάνω στον Κυρίτσι. Ο Πένλαντ στον ευνηδιασμό πετυχαίνει ένα πολύ δύσκολο καλάθι, καθώς του έκρυβε τη θέα το σώμα του Καϊμακόγλου. Σεϊμπούτης, ο οποίος πάει μόνος του για να τελειώσει την φάση. Από την μακρινή φάση το Μαρούσι βρέθηκε σε κατάσταση ευνηδιασμού 2 εναντίον 2, σπάζοντας το πρες της ΑΕΚ. Πέρκοβιτς φεύγει από το παρκέ με πέμπτο φάουλ. Νωρίτερα το κλέψιμο στην άμυνα της ΑΕΚ και το πολύ δύσκολο καλάθι του Πένλαντ.
Ο Σεϊμπούτης φτάνει τους 12 πόντους, είναι ένας από τους 4 παίκτες των γηπεδούχων με πάνω από 11 πόντους. Αυτός ο Κυρίτσης, ο Έιμπραμς και ο Τζάσβιν. 78-63. Το Μαρούσι κλέβει την μπάλα. Βγαίνει στον ευνηδιασμό πάλι με τον Σεϊμπούτης. Άλλοι δύο εύκολοι πόντοι για τους γηπεδούχους, που πλέον είναι αυτοί που πιέζουν τώρα. Με τη διαφορά στους 17. Γκαγκαλούδης, φάουλ που κερδίζει από τον Τζάσβιν. Ξανά βολές για τον Γιάννη Γκαγκαλούδη, που όμως ούτε οι διεισδύσεις του, ούτε οι βολές που έχει εκτελέσει, ούτε οι 10 πόντι που έχει σκοράρει ως τώρα μπόρεσαν να αλλάξουν σε κάτι την τύχη της ΑΕΚ. Γκαγκαλούδης που συμμετέχει αγωνίζεται χωρίς να έχει αποθεραπευτεί πλήρως από το πρόβλημα με τον αντίχειρα του. Είχε πάθει κάταγμα στον αντίχειρα, αλλά η ΑΕΚ δεν έχει την πολυτέλεια τέτοια εποχή να ψάχνει για 100% έτοιμους παίχτες και στο ιατρικό δελτίο. Ψάχνει για παίχτες καταρχήν, γενικώς. Γκαγκαλούδης φτάνει τους 12 πόντους. Η διαφορά στους 15. Τζάσβιν, το Μαρούσι παίζει και με το χρόνο. Κυκλοφορεί την μπάλα. Δεν βιάζεται. Ακόμη και αν δεν μπόρεσε να σκοράρει, θα έχει πλεονέκτημα. Πλεονέκτημα που όμως μεγαλώνει, καθώς ο Στεφανίδης με μια πολύ όμορφη πάσα σημαδεύει σωστά τον Σεϊμπούτης, ξεχασμένο στα μετώπισθεν της άμυνας ΣΑΕΚ. 17 πόντι από τον Λιθουανό. Και αυτή ήταν η δεύτερη assist για τον Στεφανίδη. Νέα πάσα ευνηδιασμού, προλαβαίνει και την καλύπτει κλέβοντας ο Πένλαντ. Φάουλ του Σεϊμπούτης. Πέμπτο για τον Ρόναλντ Σεϊμπούτης, που φεύγει από το παιχνίδι με 17 πόντους, 5 στις 6 βολές, 6 στα 6 δίποντα, 0 στα 2 τρίποντα. Είναι χαρακτηριστικό ότι το Μαρούσι έχει πάρει, αν προσθέσουμε και ένα εύστοχο ζου του Στεφανίδη, από 3 παίκτες του 100% ποσοστό ευστοχίας στα δίποντα. Ήτι 8 στα 8 ο Τζάσβιν, 6 στα 6 ο Σεϊμπούτης, ένα εύστοχο ζου σε Ισάρι σε μια προσπάθεια ο Στεφανίδης. Αυτό μας κάνει 15 στα 15 σουτ από 3 παίκτες. Και όταν όλοι οι υπόλοιποι έχουν 10 στα 22, όχι ιδιαίτερα άσχημο ποσοστό, γίνεται αντιληπτό γιατί το Μαρούσι από ένα σημείο και μετά δεν είχε κανένα πρόβλημα απέναντι στην άμυνα της ΑΕΚ. Και γιατί έχει φτάσει και στους 82 πόντους. Πρόκειται ακριβώς για την ίδια ομάδα που μία εβδομάδα πριν στην Πάτρα σκόραρε 44. Και ήδη αυτή τη στιγμή πλησιάζει τους διπλάσιους. Από το καλάθι του Τζάσβιν πήγε στους 84. Ο Νικολαίδης δεν μπορεί, ο Τζάσβιν κατεβάζει το τέταρτο απόψινό του rebound. Μαρούσι που πήρε καλή οργάνωση από τον Στεφανίδη, καλή άμυνα από τον Κολόκα, μοιρασμένο και ισορροπημένο σκοράρισμα από Κυρίτσι, Τζάσβιν, Έιμπραμς και Σεϊμπούτης. Μικρές αλλά ουσιαστικές δουλειές από όλους τους υπόλοιπους. Καραλαμπίδης για 3. Ο Ταπούτος κερδίζει τη μάχη του rebound, πιο αλτικός από τον πιο ψηλό Τζάσβιν. Πένλαντ στη διείσδυση. Το καλάθι του μάλλον έρχεται αργά για την ΑΕΚ. 47 δευτερόλεπτα για το τέλος, η διαφορά είναι στους 15. Δεν μπορεί να αλλάξει κάτι όσον αφορά τον νικητή του απόψινού παιχνιδιού. Γι' αυτό ακριβώς και ήδη οι γηπεδούχοι αδειάζουν τον πάγκο τους. Πέρασε στο παρκέ και ο Γιαννουλάκος και ο Τσιότρας
παίκτες με ελάχιστο έως μηδενικό χρόνο συμμετοχής. 33 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Το Μαρούσι κερδίζει καθαρά και δίκαια. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα μαζί με την τελική διαφορά. Διαφορά που χτίστηκε στο τέλος της δεύτερης περίοδου και στις αρχές της τρίτης, όταν το ισορροπημένο σκορ μετατράπηκε σε μια χαοτική διαφορά 23 πόντων. 51-28 πήγε κάποια στιγμή το σκορ. Από εκεί πέρα το Μαρούσι περισσότερο συντήρηση έκανε και κράταγε τις δυνάμεις του απέναντι στην ΑΕΚ. Αυτό εν είδη επιλόγου, μια και πρέπει να διακόψουμε αμέσως μετά τη λήξη. Ακολουθεί το παιχνίδι του Πανιώνιου με την ΑΕΛ από το κλειστό γήπεδο του Ελληνικού. Ένα άλλο παιχνίδι για την αγωνιστική του μπάσκετ. Δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι, θέλει 2:40, παρότι ορισμένοι από τους πάγκους έσπευσαν, ξεγελάστηκαν και μπήκαν πιο γρήγορα μέσα. Θέλει 2,5 δευτερόλεπτα ακόμη. Καϊμακόγλου στο τελευταίο σου του παιχνιδιού για 3. 86-69, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Το Μαρούσι διώχνει πάνω από τα κεφάλια των παικτών του την πιθανότητα, τον φόβο, τον κίνδυνο, όπως θέλετε πείτε το, να μπλέξει σε περιπέτειες υποβασμού για την ΑΕΚ. Η φετινή χρονιά ούτως ή άλλως ήταν μακριά, ήταν σκοτεινή, ήταν δύσκολη. Μετά από τη νέα συντριβή της γίνεται ακόμη πιο σκοτεινή, ακόμη πιο δύσβατη, ακόμη πιο δύσκολη. Από τον Αργύρη Στεφανόπουλο που ήταν στο ρεπορτάζ, από τον Δημήτρη Καρίδα που ήταν στην περιγραφή του παιχνιδιού και από όλους τους υπόλοιπους που δούλεψαν αφανώς πίσω από τις κάμερες του συνδρομητικού καναλιού. Καλό σας βράδυ, καλό σας βράδυ.